Ρε εσύ, γιατί πήγαμε και το κάναμε τόσο περίπλοκο το φαγητό? Εδώ στην Ελλάδα μεγαλώσαμε με πίτα λαδωμένη, ποιοτικό κρέας, ντομάτα, πατάτα και αλατορίγανη. Και έφτασαν τώρα να μας το σερβίρουνε σε πορσελάνες και ακριβά σερβίτσια. Το street food, το δικό μας, είναι καθαρό, τίμιο, χορταστικό. Δεν χρειάζεται μετάφραση και δεν χρειάζεται στυλ. Δεν σου φέρνει λογαριασμό που θέλεις δάνειο και σου λέω και αυτό. Όταν πεινάς αληθινά, δεν ψάχνεις fusion taco και vegan burrito με καρύδα. Ψάχνεις ένα κομμάτι καλό ψωμί, καλοψημένο ελληνικό κρέας και μυρωδιές από γιαγιά, χωριό και πανηγύρι. Γι' αυτό, εδώ στον κύριο Μπαμπάτσικο, δεν μπλέξαμε με φρουφρού. Το street food είναι παράδοση, δεν είναι τάση και η παράδοση δεν χαλάει. Την σέβεσαι, την τρως και μετά λες και ένα μπράβο στον εαυτό σου που δεν παρασύρθηκες από τις μόδες. Γιατί άμα θες να φας, θα φας.